Έλα πάμε, δεν έγινε κάτι ρε. Καλό, καλό είναι, πάμε, γύρνα. Ωραία, ωραία, πάμε. Μπράβο Τάσο, ήρεμα. Δεξιά σου, δεξιά σου. Ναι, καλό είναι. Ωραία, ωραία. Καλό είναι γιατράς, πήγαινε. Γιατράς πίσω. Καλό είναι μάγκες. Μονότερμα είστε, πάμε. Πάμε, έλα, πάμε. Πάμε ρε εσύ! Πάμε ρε μαλάκα! Ακολούθα γιατράς! Όχι! Καλό είναι, έλα πάμε! Ήρθε γιατράς, πήγαινε στην μπάλα! Μάνο! Πάμε μάγκες! Εντάξει, εντάξει, εντάξει. Πάμε, καλό είναι, μάγκες, πάμε! Μπράβο, Τζι! Ήρθε. Καλό είναι, Τζι, καλό είναι, έλα! Γύρνα απ' την άλλη. Μπράβο ρε Τασάρα, μπράβο ρε Τασάρα. Έλα ρε ρε. Πάνω είναι ρε. Έλα ρε. Μπράβο. Πάμε, πάμε, έλα! Και το ίδιο! Το ίδιο ρε! Βρίσκει, βρίσκει. Ήρεμα, Κάτσου! Πολύ καλό ρε! Φάουλ! Δώσω! Μπράβο! Κάτω! Κάτσει! Παίξε! Ρε Φώτα, μπορούμε αλλαγή! Κάτσει! Άλλαξε λίγο με γιατρά! Μπράβο Τάσο! Σωστό. Λέκα, με κάρτα θα δώσει την άλλη πέντε. Για κάρτα είναι ο πρώτος. Το ξέρω, να του πεις τίποτα, μας έχεις πάει στο ξύλο. Λίγα. Από τη στιγμή θα Κρατάει και τις φέρεις. αλλαγή, Βάγκο! Καλό! Ήρθε Τάσο, ήρθε.
Εντάξει. Πόσο ήμασταν, 14. Δεν δεκάλεπτες ο Καλό είναι Αλεξό, καλό είναι, εντάξει. Αριστερά σου. Μπράβο. Μανάβη, βρε. Μπράβο. Μπήκε. Μπράβο, Αλεξό. Μπράβο ρε Μανάβη, έλα. Μπράβο, Τζι. Δύο. Ναι! Μπράβο, Τάσο. Κάτω. Ναι, έλα. Αλεξό, μπράβο. Όλο Τάσο. Καλό είναι, πάνω, γύρνα. Όλο αυτό έχω πάρει όλο εγώ. Πού είναι?